Κύριε Παστανικολάκη, λίγες μέρες πριν την πρωτοχρονιά, όλοι τρέχουν να πάρουν το παραδοσιακό πατροπαράδοτο πρωτοχρονιάτικο λαχείο. Πώς είναι φέτος η κίνηση? Η κίνηση είναι πολύ αυξημένη στα πρακτορία ΟΠΑΠ, φαντάζομαι και στην κυρία Ιωαννίδου. Οι περισσότεροι έχουν κάνει τις αγορές τους, αλλά υπάρχουν και αυτοί της τελευταίας στιγμής, όπως ξέρουμε όλοι, οι οποίοι έρχονται και παίρνουν είτε σε μονάδες είτε σε πεντάδες τα κρατικά λαχεία. Να πούμε ότι η τιμή τους είναι 5 ευρώ. Νομίζω ότι είναι τελευταίες ώρες ακόμα για την διάθεσή τους. Έχουν μείνει ελάχιστα. Άρα όσοι μας βλέπουν και μας ακούνε να ξέρουν ότι θα βρουν έστω ένα κομμάτι από τα λαχεία τα οποία υπάρχουν. Συνηθίζεται έτσι οι οικογένειες να παίρνουν για τα παιδιά και να το έχουν έτσι και σαν έθιμο. Συνεχίζεται αυτό να υπάρχει? Συνεχίζεται και βλέπουμε όλο και περισσότεροι να τα στολίζουν και στα δέντρα. Δηλαδή στο κάθε ένα να έχει και το όνομα από πίσω, είτε σε φακελάκια που τους δίνουμε εμείς ειδικά, ο κάθε ένας παίρνει το δικό του για το παιδί του. Και για την οικογένεια, για τους συγγενείς. Επομένως, είναι ένα έθιμο το οποίο τηρείται από όλους. Μάλιστα, να πούμε και για τα υπόλοιπα όμως, γιατί γνωρίζουμε ότι αυτές τις ημέρες υπάρχουν και κάποια άλλα, όπως είναι τα σκράτς, τα οποία μοιράζουν και εκείνα πόσα. Έχουμε και τέτοια είδη, χριστουγεννιάτικα είδη. Έχουμε 4 κωδικούς εκεί. Η αλήθεια είναι ότι κινούνται, έχουμε αρχίσει τη διάθεσή τους από τον Νοέμβριο, άρα έχουν έναν κύκλο ζωής. Έχουν πάει αρκετά καλά. Υπάρχουν και τα υπόλοιπα παιχνίδια που έχουμε εδώ, είμαστε ανοιχτά. Υπάρχει το Τζόκερ, το οποίο έχει αλλάξει όσον αφορά τις κατηγορίες, τις πρώτες, και δίνει πιο γρήγορα τα κέρδη του. Το Λότο επίσης, το στοίχημα και το κοινό που είναι ο βασιλιάς του πρακτορείου. Ο κόσμος γενικότερα τι προτιμά περισσότερο σε όλα αυτά, δηλαδή πού επενδύει έτσι την ελπίδα και για την τύχη του? Καθημερινά θα έλεγα στο κοινό και στο στοίχημα. Έτσι, όσον αφορά τα μεγάλα κέρδη, στο Τζόκερ, κυρίως στο Τζόκερ, έπειτα στο Λότο και τώρα εποχιακά στα κρατικά λαχεία και στα λαχεία κλήρωσης που είναι κάθε Τρίτη. Ποιες ηλικίες έτσι είναι πρότιμο περισσότερο έτσι αυτά τα τυχερά παιχνίδια? Είναι η μέση ηλικία, δηλαδή το πρακτορείο μας είναι μια ηλικία η οποία είναι 50+, η αλήθεια είναι αυτή. Άντρες ή γυναίκες? Κυρίως άντρες. Αλλά έχουμε και γυναίκες, αρκετές γυναίκες φίλες στο σκράτς, έτσι στα λαχεία επίσης ή στο τζόκερ. Η αλήθεια είναι ότι ανανεώνεται το ηλικιακό κοινό, έτσι μικραίνει όσο πάει, όχι τόσο με τόσο γρήγορους ρυθμούς, ωστόσο γίνονται βήματα και το εύρος ηλικίας είναι αρκετά από 40 έως 60 περίπου. Γύρω τις ευχές σου κλείνοντας. Λοιπόν, εγώ θέλω να ευχηθώ καθιερωμένα χρόνια πολλά με υγεία σε όλο τον κόσμο, καλή χρονιά να έχουν όλοι έτσι με υγεία, το τονίζω ακόμα μια φορά, ο καθένας στο σπιτικό του και προσωπικά να βρει αυτό το οποίο έχει χάσει ή εν πάση περιπτώσει να νιώσει τα συναισθήματα που πρέπει αυτή τη χρονιά που μας έρχεται. Πατροπαράδοτα την πρωτοχρονιά όλος ο κόσμος τρέχει για ένα πρωτοχρονιάτικο λαχείο. Πώς είναι φέτος η κίνηση? Όντως το πρωτοχρονιάτικο, επειδή βγαίνει μία φορά το χρόνο, στις 31 Δεκεμβρίου, όλες τις ηλικίες, ηλικιωμένοι, νέοι, Όλοι δοκιμάζουν την τύχη τους. Βέβαια, φέτος είμαστε πιο χαλαρά από άλλες χρονιές. Έρχονται, παίρνουν, αλλά παίρνουν πολύ λιγότερα από πέρυσι. Παρόλο που υπήρχε κίνηση το καλοκαίρι και δουλέψαμε, ο κόσμος είναι διστακτικός. Είναι δηλαδή συγκρατημένος. Από πού νομίζετε ότι οφείλεται αυτό? Δεν γνωρίζω. Μήπως η ακρίβεια, δεν ξέρω. Σου λέει καλύτερα να πάρουμε λιγότερα και να έχουμε πιο πολλά χρήματα. Δοκιμάζουν ίσως την τύχη τους με τα σκράτς, τα οποία και αυτά ήθιστε τώρα τα Χριστούγεννα και τις γιορτές να αγοράζονται. Ναι, πάλι αγοράζουν σκράτς, αλλά λιγότερα. Mm-hmm. Δεν ξέρω, ίσως οφείλεται στο ότι υπάρχουν και πολλά καταστήματα του ΟΠΑΠ, που επίσης πουλάνε κρατικά, νομίζω, πουλάνε σκράτς. Και έτσι η δουλειά μοιράζεται. Δεν είναι όπως παλιά, που ήμασταν μόνοι μας. Και τώρα είναι λογικό έτσι να μοιράζεται η κίνηση. Ποια έτσι η κατηγορία κοινωνική πρότιμα περισσότερο τα λαχεία? Σύντος οι ηλικιωμένοι το θεωρούν και έτσι σαν γούρι να δώσουν στα εγγόνια τους? Ναι, οι ηλικιωμένοι το θεωρούν γούρι να πάρουν στα εγγόνια τους λαχείο αντί να πάρουν δώρο. Αλλά και μικρά παιδάκια έρχονται με τους γονείς τους και ψωνίζουν, παίρνουν. Φαντάζομαι τα κέρδη, τα κάλαντα, τα παιδιά έρχονται έτσι να πάρουν κάτι. Όχι. Από τα κάλαντα. Θα πάρουν κανένα παιχνίδι, πιστεύω, κάτι που θέλουν να φορέσουν. Λαχείο. Μου ήρθε ένα παιδάκι από τα κάλαντα και πήρε, αλλά ήταν ένα παιδάκι. Τι κρατούσε, κυρία Νίμη? Η μόνη ευχή που έχω να δώσω και που αξίζει είναι να έχουν καλή χρονιά με υγεία. Υγεία είναι το παν. Να έχουν καλή υγεία. Οι οικογένειές τους, τα παιδιά τους, να είμαστε όλοι καλά, να υπάρχει αγάπη. Και αυτό. Εγώ
παίζω 60 χρόνια. 60 χρόνια παίζω τα πάντα. Και λαχεία και σκρέτσι και τα. Είστε, δηλαδή επενδύετε στην τύχη σας. Σας βγήκε λίγο τυχαίο, κερδίστε κάποτε. Κάποτε πριν το 66, αξέχατη χρονιά, μου ήρθε ένα και μου λέει: κέρδισε το Άρτιο. Το Άρτιο εγώ δεν ήξερα τι ήταν. Και την άλλη μέρα πήγα στη δουλειά και λέω: τι κέρδισε αυτό το Άρτιο, μου λέει 100 δραχμές. Α, τόσο καλά. Δηλαδή τα κέρδισε τόσα χρόνια που παίζετε, μόνο τόσα λίγα. Τίποτα. Κάποτε πήραμε κάποτε εδώ πέρα, θυμάμαι κάτι, λίγα πήραμε εδώ πέρα. Ναι. Αλλά... Τι προτιμάτε να παίζετε έτσι συνήθως? Λαϊκό. Το λαϊκό παίζω. Λαϊκό, λαϊκό, είστε παραδοσιακό τύπο. Το λαϊκό παίζω, συνέχεια εγώ. Πάντω μπορεί να κερδίσετε, μάλλον στην αγάπη, κερδίσετε στη ζωή. Α, η αγάπη, η αγάπη. Τη βλέπει την αγάπη που εκεί πέρα. Για εκείνη η αγάπη μου. Σας περιμένει στη γωνία. Περιμένει. Μα περιμένει. Άστε καλά, χρόνια πολλά. Χρόνια να σας δίνει ο Θεός. Ευχαριστώ, καλή χρονιά και υγεία σε όλο τον κόσμο.